είμαστε κι εμείς. Καλώς του. Ήρθαμε. Θανάση, τι ωραία που θα πάμε εκδρομή όλοι μαζί. Το περίμενα πώς και πώς. Τέλεια μέρα. Και κάναμε ό,τι μας είπες. Δηλαδή, Δεν φάγαμε, δεν ήπιαμε. ποιοι δεν φάγατε? Και εσύ και ο σκύλος? Ναι. Ρέινο, σου είπα, ο σκύλος δεν πρέπει να φάει 8 με 10 ώρες πριν ταξιδέψουμε. Δεν εννοούσα και εσύ. Έλα μωρέ Θανάση, και δεν έχω πιει ούτε νερό, έχω κορακιάσει. Νερό. Λίγο. Όχι Λίγο. εγώ, ο σκύλος. Εσύ δεν έχεις πει τίποτα. Ούτε δεν έχεις φάει, δεν έχεις πιει. Λίγο του έδωσα γιατί το καημένο εδίψαγε. Δεν μπορούσα να το βλέπω άλλο. Λιγάκι δεν πειράζει. Να. Αλλά όταν είναι να ταξιδέψει δεν πρέπει ούτε να φάει ούτε να πιει. Λίγο νερό, εντάξει. Εντάξει. Περνάμε. Εγώ να πιω γιατί δεν αντέχω άλλο. Θα πάρουμε στον δρόμο κάτι τώρα, αμάν και εσύ. Μυστική απόφαση. Άντε, έλα, πάμε. Όπα, τι. Έλα, το βάλουμε μέσα το σκύλο. Απ' έξω θα είναι ο σκύλος. Πώς θα φύγουμε? Ρέινο, να βάλουμε κάτι στα καθίσματα. Βάζουμε ένα ειδικό νάιλον για να μην γεμίζει τρίχες. Και δεν έχει κανένα πρόβλημα το αυτοκίνητο. Άντε, θα σε περιμένουμε εδώ, τελείωνε. Ένα λεπτάκι. Ορίστε. Αυτό ήταν. Άντε, πάμε. Έλα. Όπα. Ζώνη. Θα βάλω βρε Θανάση, μόλις μπω τώρα. Δεν λέω για σένα, Ρέινο, δεν λέω για σένα. Θα βάλεις κι εσύ βρε Θανάση, πες με στο αμάξι. Ούτε για σένα ούτε για μένα λέω, για το σκύλο λέω. Ζώνη στο σκύλο. Στο σκύλο ζώνη. Βεβαίως, ζώνη στο σκύλο. Κάτσε να δει. Μας τρελάζει ο Θανάση. Του βγάζουμε το λουρί. Κράτα εδώ. Έλα. Κάτσε. Περνάμε το ένα πόδι. Περνάμε το άλλο πόδι. Και ξαναβάζουμε το λουρί εδώ. Καλή φάση. Ωραίο. Και όπως είναι αυτό, κρακ, τη ζώνη. Να τη ζώνη. Τώρα πάμε. Άντε, πάμε. Πάρτο, έλα. Μπράβο. Ωραία, άντε πάμε και το παράθυρο να κλείσει. Γιατί να το κλείσω, αφού του αρέσει να βγάζει το κεφάλι του απ' έξω. Δεν κάνει. Αφού όλοι το κάνουν, εγώ το βλέπω στον δρόμο. Πολύ κακός. Ξεραίνε τη μύτη του από τον αέρα και παθαίνει βροχικά. Σοβαρολογείς. Απαγορεύεται το κεφάλι του σκύλου έξω από τον δρόμο. Άσε που μπορεί να χτυπήσει πουθενά, να φάει κανένα πεζό, να δαγκώσει κανένα μηχανάκι. Το παράθυρο πάντα κλειστό όταν έχουμε σκύλο μέσα. Άντε, πάμε. You could stand,